χαίρομαι που είναι μαζί μας την τελευταία εκπομπή αυτής της σεζόν, Γιάννη Σίσκο. Γουρλού την έχω πολύ, κούκλα την έχω πολύ και νομίζω ότι μετά από χρόνια για αυτήν θα λέμε ότι αυτή είναι η Ελληνίδα που έχει κάνει τόσο μεγάλη καριέρα στο εξωτερικό. Μακάρι. Και ταξίζει γιατί είναι τόσο καλό παιδί με τόσο γλυκιά καρδιά και βοηθάει και την αγαπάμε πολύ. Τόνια Σωτηροπούλου! Πέσε, Τόνια, πέσε! Πέσε να σε πιάσουμε! Πέσε να σε πιάσουμε! Αφήστε με, δεν θα πέσω. Καλώς την αδυνόμορφη! Κούκλα, κούκλα! Καλώς Τι ήρθες! κάνετε? Γεια σας! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά τα Τι λόγια. κάνεις, ρε Τόνια? Είμαι καλά. Καλά είσαι? Είναι Είμαι πολύ, καλά. τι να κάνουμε Ευχαριστώ τώρα? πολύ. Να σου πω, στην Τουρκία τι έκανες? Για ένα διαφημιστικό πήγα. Τι διαφημίζει? Θα γίνει αργότερα η διαφήμιση, αλλά... πολύ. Όχι. Είναι μια εταιρεία Ο με καφές? απορριπαντικά. Ο καφές έγινε το Σεπτέμβρη στην Κέρκυρα. Ωραία η Τουρκία, ωραία η Κωνσταντινούπολη. Καταπληκτική. Και Έλα, ήμουνα... Και δεν είναι τυχαίο, συγγνώμη, που την επιλέγουν εταιρείες οι οποίες δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι παγκόσμιες. Έχω μια τύχη σε αυτό το τομέα. Κάτι Δεν ξέρω. τραβάς εσύ προς τα έξω. Ναι, ίσως είναι αυτό που θέλω. Έλκουμε νομίζω αυτό που θέλουμε. Να σου πω κάτι τώρα. Σε πόσες ταινίες διεθνείς παραγωγές έχουμε στα σκαριά, πες μου? Αυτή τη στιγμή έχω 3 project τα οποία δεν ξέρω όμως πότε θα ξεκινήσουν. Ξένα όλα. Είναι ξένα. Αμερικάνικα? Ναι, τα 2 είναι αμερικάνικα, το άλλο είναι αγγλικό. Εντάξει, στη βιομηχανία που βρίσκομαι κάποιες φορές παίρνεις ένα ρόλο, αρχίζεις να κάνεις μια ταινία και μετά κάτι γίνεται και παγώνει το θέμα και δεν συνεχίζεις μετά από κάποιο διάστημα ή μπορεί να γυρίσεις μια ταινία τώρα και να βγει μετά από 2 χρόνια. Παρ' όλα αυτά έχω 3 ταινίες στα σκαριά. Μόλις ολοκλήρωσα στην Κύπρο μια ελληνική παραγωγή που λέγεται Αίθουσα Αναμονής και είναι thriller. Και χάρηκα πάρα πολύ που έπαιξα στη γλώσσα μου. Κάνω ένα χαρακτήρα ο οποίος βρίσκεται ξαφνικά σε ένα χώρο χωρίς να γνωρίζει τι είναι αυτό και περνάει από μια διαδικασία μαζί με τους υπόλοιπους χαρακτήρες που απαρτίζουν. Είναι σπλάτερ ή όχι, ρε παιδί μου? Όχι. Δεν καταλάβαμε τίποτα τι κάνει. Δεν πειράζει, να κάνει ένα χαρακτήρα. Κάνω έναν άνθρωπο που κάποια Κάνω στιγμή αχαρακτήριστο χαρακτήρα. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί πέθανα σε αυτή την ταινία και το είχα καημό και έκανα πάρα πολλές πρόβες. Και είδες την κηδεία σου στο... Όχι, αλλά έκανα πρόβες για το Πες πώς θα για το πεθάνω. θάνατο, Σου λέει ναι. Είναι δύσκολος ο θάνατος. Δεν ξέρω, ελπίζω να το έκανα καλά. Αφού αγαπάς και τα νεκρό. Δεν σου βάλανε και ένα ωραίο Περίμενε. νεκροταφείο που Ωραία, κάτσε, θέλω να κάνουμε κάτι. Πες ότι αυτό είναι πιστόλι και σε πυροβολό για να δούμε πώς είναι ο θάνατος. Θέλω να μου κάτσεις ότι πεθαίνεις εδώ τώρα, έτσι. Είμαι εγώ, ας πούμε, serial killer και τα λοιπά. Ωραία. Περίμενε. Σβήστε λίγο. Μισό, το έχω τώρα πρόχειρα με Κάτσε, όχι, ρέλα. γιατί να σβήσεις φως? Πεθαίνει, γιατί μπορεί να πεθάνεις και στα φώτα. Να δημιουργήσω μια ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω. Όχι, γίνεται φως κανονικά, ντάλα μεσημέρι είναι και γίνεται ο φόνος. Λοιπόν, Υπάρχει ένα ενδεχόμενο, Ναι. άμα το κάνω τώρα, να μην μου ξαναδώσει κανένα δουλειά, αλλά θα το πάρω αυτό το ρίσκο. Ωραία, πάρ' το ρίσκο, λοιπόν. Έλα, μην μιλάτε να πεθάνει με την ησυχία της. Αφήστε έναν άνθρωπο να πεθάνει με την Αφήστε ησυχία με του. να πεθάνω Αφήστε επιτέλους. να πεθάνει με την ησυχία του. Λοιπόν, τη σκοτώνω. Μπαμ! Δεν ξέρω, τέλειο. Τα μάτια είναι ανοιχτά, έτσι. Σωστά. Ναι, με ανοιχτά τα μάτια. μάτια, σωστό. Είναι τρίτη νομίζω. Γιατί νομίζω κανένα. Τι συζήτηση έχουμε ανοίξει, θέλετε λίγο να κάνουμε ένα focus. Οκ, να για το κάνουμε ένα μέσο focus. κοινό, ας μιλήσουμε. Ξέρεις ποιοι θα είναι. Είναι ελληνική. Ναι. Ναι, τις είναι λίγες του φορές που Αλέξανδρου παίζεις Λεονταρίτη. Είχα να κάνω, να δουλέψω σε ελληνική παραγωγή σε ταινία από του Περάκη. Κάτσε, δεν κάνετε με τον Γεωργούλη ταινία? Ναι, θα τη γυρίσουμε. Δεν έχουμε ξεκινήσει όμως. Αυτή η ταινία είναι του Γεωργούλη. Είναι έμπνευση του Αλέξη το σενάριο και θα σκοπεύουμε να γυριστεί κάποια στιγμή μέσα στο φθινόπωρο. Να σου πω κάτι, πώς αισθάνεσαι που ενώ ποτέ δεν έχετε βγει να πείτε ότι είστε μαζί? Μα δεν είμαστε μαζί, είμαστε φίλοι. Ναι, βέβαια σας έχουμε δει να φιλιέστε στην τηλεόραση. Δεν ισχύει αυτό ποτέ. Σας είχαμε δει σε Μύκονο να φιλιέστε, με δουλεύεις τώρα? Κανονικά όμως. Εντάξει, εσένα δεν μπορεί να σου χαϊδέψει το μαγουλάκι. Σωστό και αυτό. Θα ήταν Είναι και lesbian fake. chick. Λοιπόν, καλά, δεν έχετε βγει πάντων, ποτέ ναι, να ναι, παραδεχτείτε ότι είστε μαζί. Εμείς σας έχουμε δει ότι φιλιέστε. Καλά κάνετε ό,τι θέλει ο καθένας κάνει. Δεν φιληθήκαμε, Τι χαϊδεύεις το μάγουλο του ενός του άλλου? Γιατί άμα έχει ένα σκουπιδάκι. Ή όταν είσαι οικειότητα με έναν άνθρωπο. Πολύ γιατί ωραία. δεν το Λοιπόν, κάνεις? είναι ο πιο στενός σου φίλος ο Γεωργούλης. Είναι από τους πιο στενούς μου. Από τους πιο. Άρα έχεις και πιο στενό δηλαδή. Μπράβο. Λουκριτία Βοργία η Τόνια. Λοιπόν, σας βγάλω ότι χωρίσατε. Χωρίς να έχετε πει ποτέ ότι είστε μαζί. Εντάξει.
ο κάθε άνθρωπος γράφει ό,τι θέλει. Ναι. Μία χωρίζει, μία παντρεύεται, μία τα έχει με κάποιον που δεν τα έχει. Πόσο καιρό είστε φίλοι με τον Αλέξη? Αρχίσαμε να κάνουμε παρέα πριν 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο. Αλλά γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Πάρα πολύ ωραία. Να σου πω κάτι, με ποιους θα συμπρωταγωνιστείς τώρα στις δύο μεγάλες αμερικάνικες, ξέρεις? Είναι μεγάλο ονόματα εκεί ή είναι... Είναι απλά, δεν μπορώ να πω γιατί δεν έχω υπογράψει. Αλλά θα κάνω όμως τώρα στη Νέα Υόρκη μια ταινία το Σεπτέμβριο της Πία Μέχλερ. Η Πία Μέχλερ είναι μια ανερχόμενη σκηνοθέτης και ηθοποιός. Ναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ που θα κάνω ταινία στη Νέα Υόρκη. Είναι ένα μικρό project και τώρα είχα πάρα πολλές οντισιόν στην Αγγλία που ελπίζω κάποια από αυτές να λειτουργήσει. Στις οντισιόν δηλαδή τι κάνεις? Εσύ πήγες στην Αγγλία και τι έκανες εκεί? Λοιπόν, όταν είσαι σε ένα δωμάτιο ενός casting director, σου έχουν δώσει 2 μέρες πριν το σενάριο. Κάποιες φορές, αν είναι μεγάλη παραγωγή, όχι το σενάριο, αλλά κάποιες σκηνές, τις οποίες μαθαίνεις. Πιστεύεις, όπως πιστεύεις εσύ με τον τρόπο σου ότι μπορεί να παιχτεί. Μόνη σου θα τις ή παίζεις? Όχι, μόνη σου. Είναι, ας πούμε, είσαι εσύ ο casting director, είσαι πίσω από την κάμερα, μου κρατάς λόγια και εγώ παίζω στην κάμερα. Και δεν σου λέω απαντάνε εκείνη την ώρα. Δεν τα μαθαίνεις απ' έξω? Εννοείται. Τα μαθαίνεις? Ναι. Και να σου πω κάτι, αυτό όμως είναι δηλαδή το να πας σε ένα casting και τα λοιπά διεθνές είναι τα έξοδα δικά σου. Ή σας πληρώνουν για να πάτε? Όχι, η βάση μου είναι στο Λονδίνο. Επειδή ο ατζέντης μου είναι εκεί, εάν δεν τύχει να είμαι στο Λονδίνο, εκείνη την περίοδο που έχω μια οντισιόν, επειδή ζούσα μόνιμα 7 χρόνια, έχω τη δυνατότητα να στείλω ένα tape. Επειδή οι casting directors μας ξέρουν, έχουν δει εμένα με 10 φορές ο καθένας. Δηλαδή δεν είναι πολλοί casting director που υπάρχουν στο Λονδίνο? Υπάρχουν, αλλά μέσα σε 7 χρόνια τους έχεις γνωρίσει όλους. Τόνια, τι ρόλου σε βάζουν να παίξεις? Δηλαδή, επειδή το έχω ξαναπεί, μοιάζεις πολύ με την Πενέλοπε Κρούζ, ας πούμε, και έχεις αυτή τη μεσογειακή ομορφιά. Τι όμορφη που είσαι και τι γλυκό παιδί. Πολύ. Τι ρόλου σε βάζουν να παίξεις ρόλους, ας πούμε, αλλοδαπής φαντάζομαι, Μεξικάνας, τι ρόλου σε βάζουν να παίξεις? Ναι, συνήθως, αλλά καθορίζουν την προφορά. Λένε ότι εξωτερικά θέλουμε έναν άνθρωπο ο οποίος να είναι Mediterranean, να είναι έτσι και έτσι και έτσι, αλλά η προφορά μπορεί να είναι αμερικάνικη, μπορεί να είναι βρετανική, μπορεί να είναι my own accent, την προφορά που έχει ο καθένας. Οπότε, ανάλογα. Εγώ προσπαθώ να προσαρμόζομαι. Δεν είναι δύσκολο όμως να υποδίεσαι στα αγγλικά? Όχι. Τώρα δεν είδες στην Κύπρο ότι ρε παιδί μου. Ναι, αλλά δεν είδε ότι άλλο να λες τη λέξη σου, να λες το σ' αγαπώ στα ελληνικά. Έτσι δεν είναι? Όχι, εμένα μου αρέσει πολύ. Ίσως γιατί κρατάω και μια συναισθηματική απόσταση, επειδή δεν είναι η πρώτη μου γλώσσα. Αλλά επίσης, επειδή η σχολή που τελείωσα ήταν στο Λονδίνο, κάπως έχω μάθει με αυτό και κάθε οντισιόν για μένα είναι μια διαδικασία που απολαμβάνω πάρα πολύ. Γιατί είσαι σαν παιδί που παίζεις διαφορετικούς ρόλους. Να σε ρωτήσω κάτι. Η αμοιβή σου για μια ταινία στην Ελλάδα, ναι, πόση μπορεί να είναι? Εντάξει, εξαρτάται από την παραγωγή, αλλά δεν θα ζητήσουμε. Παραγωγή καλή, ας πούμε. Εξαρτάται και από το ρόλο. Δεν ξέρω, μια καλή παραγωγή, ενώ μια μεγάλη παραγωγή. Γενικά, πες μου, για να μου δώσεις ένα παράδειγμα. Θες να μάθεις τη διαφορά Ελλάδας και εξωτερικού? Ναι. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Γιατί, ας πούμε, για έναν ηθοποιό, ας πάρουμε το ακραίο ενδεχόμενο ότι μια ταινία γίνεται με μια πολύ μεγάλη παραγωγή, που το ύψος συνήθως είναι 1 με 1,5 εκατομμύριο κεφάλι top. Στην Ελλάδα. Στον πρωταγωνιστή, αν είναι κάποιος ανερχόμενος ή αν είναι κάποιος ο οποίος έχει κάνει μόνο κινηματογράφο και δεν είναι ένα από τα top ονόματα, ας πούμε, μπορεί να του δώσουν και για 3 μήνες δουλειάς 5.000 ευρώ. 5.000 ευρώ. Και σε μια αντίστοιχη, σε ένα πολύ μικρό ρολάκι, πέρασμα, σε μια ταινία του Hollywood, δεν μιλάμε για τον James Bond τώρα, μια άλλη ταινία, όχι τόσο μεγάλη, πόσο μπορεί να πάρει ένας που θα παίξει ένα ρόλο, ξέρω εγώ, να πει μια σελίδα λόγια? Εκεί πληρώνεσαι με τη βδομάδα. Με τη βδομάδα γυρίσματος? Ναι, αλλά συνήθως η βδομάδα βάσει της Equity, που είναι η Ομοσπονδία Ηθοποιών, είναι minimum 3.500 λίρες, γύρω στις 6.000 ευρώ. 6.000 ευρώ εβδομάδα. Minimum. Και πόσες εβδομάδες, δηλαδή, είναι και η προετοιμασία, ας πούμε, που θα σου πληρώσουν ή όχι μόνο τη βδομάδα του γυρίσματος? Τι εννοείς από προετοιμασία? Ρε παιδί μου, από την αρχή που θα πας να κάνεις το casting, το αυτό, όχι, μόνο τη βδομάδα του γυρίσματος. Όχι, στο casting απλά υποχρεώνεσαι εκεί. Μου είχε τύχει πέρσι, γιατί όταν έχεις σαν βάση το Λονδίνο, σαν ηθοποιός, ας πούμε. Νομίζω ότι γδίνομαι σιγά σιγά. Όχι, το κοιτάω εγώ, μη φοβάσαι. Εντάξει, ευχαριστώ. Όχι ότι υπάρχει κάτι. Δεν υπάρχει και κάτι άλλο. Μη φοβάσαι. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, όχι, δεν το είπαμε πονηρά, το είπα πραγματικά με τηλεοπτική. Πλάκα.
Ευχαριστώ πολύ. Έτυχε, ας πούμε, πρόπερση να με θέλει ο Πάολο Σορεντίνο για μια audition. Πέρασα στην τελική φάση. Είναι αυτός που έκανε το La Grande Bellezza. Που πήρε το Όσκαρ για το La Grande Bellezza. Τι λες τώρα? Και ήθελε να με δει για ένα ρόλο που πέρασα από το casting στην τρίτη φάση και ήθελε να με συναντήσει από κοντά. Και η εταιρεία τότε με πήγε στην Ιταλία, στη Ρώμη για μία μέρα για να κάνω το meeting και να γυρίσω. Αλλά αν ήταν στο Λονδίνο και εγώ επέλεγα να είμαι εκείνη τη στιγμή στην Ελλάδα, προφανώς και θα ήταν δικά μου το έξοδα. Μάλιστα. Και από κοντά τι είπατε? Γιατί ήθελε να είσαι? Είναι τέλειος άνθρωπος. Για να έκανα την οντισιόν μαζί του. Δεν πήρα το ρόλο, έφτασα όμως στις 2. Ποια τον πήρε? Δεν ξέρω, είναι μια πολύ ωραία κοπέλα από την Ινδία. Εντάξει, ό,τι την Ινδία? Ναι, ό,τι σου ταιριάζει έρχεται σε σένα. Έρχεται, το πιστεύεις? Ναι. Να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Δηλαδή, εγώ πραγματικά είναι ωραίο, τα λες και έτσι με έναν ήρεμο τρόπο, αλλά εμείς που δεν τα έχουμε ζήσει, είναι ωραία, ξέρεις. Είναι η κλειδαρότρυπα. Τώρα μας βάζει σε έναν χώρο που είναι και συναρπαστικός. Όταν ήρθε στην Ελλάδα, είχε εξαιτίας κάποιων, ας πούμε, καταστάσεων δημιουργηθεί ένας τόρος γύρω από το όνομά σου, που εγώ Σοφία καταλαβαίνω ότι δεν ήταν τελείως διαφορετικό από αυτό που είσαι. Ναι, ισχύει αυτό. Ισχύει, δεν ισχύει? Και ήμουνα και απόν, οπότε δεν το καταλάβαινα. Δεν το καταλάβαινες. Θέλω λίγο να μου πεις πώς το ζεις τώρα και αν τώρα καταλαβαίνεις τη διαφορά. Εντάξει, επειδή πάντα γενικότερα αυτό που με νοιάζει είναι να κάνω απλά τη δουλειά μου, να ζω τη ζωή μου. Δεν είμαι άνθρωπος που μεγαλοπιάνεται, ούτε είμαι άνθρωπος που έχει την βαθιά ματαιοδοξία και ανάγκη να ασχολούνται όλοι μαζί του. Ήταν μια πολύ τυχαία συγκυρία. Απλά αυτό που λέω πάντα για τον James Bond που λέγαν όλοι στην αρχή, πέσανε μια Ελληνίδα που παίζει τον Bond, και με παίρνανε τηλέφωνο. Δεν ξέρω καν που είχαν βρει το αγγλικό μου τηλέφωνο. Δεν έμενα καν Ελλάδα τότε. Και μετά, όταν βγήκε η ταινία, άρχισαν όλοι να λένε πόσο μικρός ρόλος και κομπάρσα. Ναι, δεν έκανα εγώ το edit της ταινίας πρώτον. Δεύτερον, είμαι πολύ ευγνώμων για αυτή την εμπειρία. Βέβαια. Και ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει από τη δική του σκοπιά. Αλλά δεν έχω εγώ να δικαιολογηθώ σε κάποιον για τη δουλειά μου. Γιατί θα μπορούσα να κάνω έναν μεγάλο ρόλο σε μια μεγάλη ταινία και να μην άρεσε ο τρόπος που παίζω. Οπότε αντίστοιχα θα άκουγα τα συγκεκριμένα σχόλια. Και αυτό που με ενοχλεί πάρα πολύ με τους Έλληνες, όχι σε σχέση με μένα. Δεν λέω μόνο για την ταινία, βέβαια, εγώ. Ενώ και για και γενικότερα. Ναι, δεν ξέρω. Δηλαδή, ακούστηκαν πολλά τα οποία δεν είναι αυτό. Όχι, αλλά ο καθένας θέλει το χρόνο του να αποδείξει. Και από την άλλη, εγώ σε εκείνη τη φάση της ζωής μου δεν είχα καμία σχέση με τα μέσα. Απλά μπήκα κάπου που ξαφνικά άρχισε η χώρα μου να ασχολείται μαζί μου. Κάποιοι άνθρωποι, τέλος πάντων, να γράφονται πράγματα και για την προσωπική μου ζωή, για το οτιδήποτε. Και είναι λογικό όταν μπαίνεις σε αυτό να μην ξέρεις πώς να το διαχειριστείς. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Κάτι πήγες να πεις πριν για τους Έλληνες? Θέλω να πω ότι αυτό που παρατηρώ και με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό που έχουμε σαν λαός είναι ότι δεν είμαστε καθόλου ενωμένοι. Δηλαδή έχουμε την τάση να δημιουργούμε στρατόπεδα. Και αυτό έχει σαν επέκταση και το οτιδήποτε γίνεται στην πολιτική κατάσταση της χώρας. Γιατί δεν υπάρχει μία ενότητα, δεν είμαστε δεμένοι. Στο εξωτερικό τώρα που πας και κάνεις casting και τα λοιπά, το γεγονός ότι είσαι Ελληνίδα και υπάρχει όλη αυτή η κατάσταση με την Ελλάδα, με το χρέος, με τις συζητήσεις που γίνονται στις αλλεπάλληλες, τι σας λένε, κάτι σας αντιμετωπίζουν κάπως διαφορετικά ή όχι? Όχι. Καταρχήν ο κόσμος είναι με το που λες είμαι από την Ελλάδα, λένε αχ, έχω πάει καταπληκτικά, τι ωραίο νησί το ένα το άλλο. Δεν έχω... Η αλήθεια είναι πως έχω παρατηρήσει από ανθρώπους που δουλεύω το τελευταίο τρίμηνο μία λάθος τάση, αλλά είναι μόνο... μου έχει τύχει μόνο με Γερμανούς. Ναι, μόνο με Γερμανούς. Ναι. Και μάλιστα είναι και μία φίλη μου με την οποία είμαστε φίλοι πολλά χρόνια και κάναμε μία συζήτηση στο τηλέφωνο και μου είπε σαν αστείο, μου λέει μα αυτό κάνει η Γερμανία στην Ελλάδα, προσπαθεί λέει να τη μάθει να λειτουργεί σαν κανονική χώρα, αλλά δεν μπορεί να το καταφέρει. Και της λέω, έχεις πάρα πολύ άδικο σε αυτό το πράγμα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Απλά είναι η τρομολαγνία που προκαλούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ούτως ή άλλως. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, Βρετόνια. Εσύ, ας πούμε, που έχεις μετάσχει σε ταινίες χολιγουντιανές με πολύ μεγάλους στάρ. Εκεί οι μεγάλοι στάρ λειτουργούν απαξιωτικά στους νεαρούς συναδέλφους. Ή, δηλαδή, στην Ελλάδα συμβαίνει αυτό πάλι? Ένας μεγάλος Έλληνας στάρ μπορεί παρότι είμαστε μικρότερη χώρα και μικρότερη αγορά, να λειτουργήσει λίγο απαξιωτικά, να μην μιλήσει εγώ μου στάρ κτλ.
στο εξωτερικό σίγουρα δεν συμβαίνει. Και οι άνθρωποι τουλάχιστον που έχω συναντήσει εγώ και έχω συνεργαστεί μαζί τους, όσο πιο μεγάλο όνομα είναι, όσο πιο πετυχημένος είναι κάποιος, τόσο δεν έχει να αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Δηλαδή, ο Ντάνιελ Γκρέγκ στο James Bond. Είναι πολύ. Πώς, δηλαδή, εσύ που είχες ένα ρόλο μαζί του μικρό και το γύρισμα πόση ώρα. Δεν θέλουμε να πούμε στον αέρα τι του είπε. Ναι, όχι, δεν θα το πω αυτό. Όχι, αλλά ήμασταν μαζί 10 μέρες. Ήμασταν στον ίδιο χώρο. Πώς φέρονταν, ρε παιδί μου, τρώγατε μαζί αυτά? Ναι, είναι πολύ φυσιολογικός με όλους. Και είναι ο άνθρωπος που είμαστε σε ένα δωμάτιο, όποιος και αν είναι. Μπορεί να ήταν η κοπέλα που έφερνε τους καφέδες και να καθόμαστε να τρώγαμε όλοι μαζί. Και όποτε έμπαινε μια κοπέλα, σηκωνότανε από ευγένεια. Είναι πολύ ευγενής. Το ίδιο είναι και ο Dwayne Johnson. Θα κάνει τη τελευταία του ταινία τώρα, ξέρεις, James Bond. Δεν είναι αυτό, το επόμενο είναι. Το επόμενο? Ναι. Έκανε αυτό που γύρισε τώρα με την. Που θα βγει με την Μπελούτσι, που παίζει την Μπελούτσι. Ναι. Και θα κάνει ακόμα μία. Και μετά θα είναι ο επόμενος. Ναι. Περιμένεις, ας πούμε, να τη δεις την ταινία αυτή, επειδή έχεις συμμετάσχει, ρε παιδί μου, και έχεις φορτιστεί με όλο αυτό το πράγμα, ας πούμε, του James Bond. Ναι, και κυρίως επειδή είναι ταινία του Sam Mendes, τον οποίο αγαπώ πολύ σαν σκηνοθέτη, είναι από τους αγαπημένους μου. Και λένε ότι είναι λίγο πιο δράση πάλι αυτή, δεν είναι σαν την προηγούμενη που ήταν λίγο πιο. Νομίζω ότι το Skyfall ήταν επαναπροσδιορίσε το τι είναι ο Bond και η ιστορία του. Το έδωσε μια πολύ ανθρώπινη οπτική γωνία. Το οποίο το χρειαζόταν σαν ταινία. Γιατί και τώρα πάλι θα ξαναγίνει super duper δυνατός, αφού έχουν περάσει τα χρόνια. Δεν ξέρω, δεν έχω δει καθόλου. Έχει γυμναστεί καλά. Έχει γυμναστεί καλά, λες. Να σου πω κάτι, πότε θα κάνεις οικογένεια? Δεν ξέρω, τι ώρα είναι, μισό λεπτό. Δεν ξέρω, κάποια στιγμή. Θα ήθελα σίγουρα να κάνω οικογένεια, αλλά δεν το σκέφτομαι ακόμα. Ίσως σε 2-3 χρόνια. Το 2-3 χρόνια δεν είναι όμως και 10-15. Όχι. Το λες επειδή για την ηλικία και τα παιδιά? Δεν το λέω για την ηλικία. Το λέω γιατί επειδή ζούμε σε μια κοινωνία που είναι τεράστια ευθύνη το να έχεις παιδί. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να είμαι σε μια φάση της ζωής μου που αφενός να μην έχω αποθυμένα από τη δουλειά μου, να έχω καταφέρει πράγματα. Όχι γιατί πιστεύω ότι ένα παιδί κρατάει τη δουλειά σου πίσω. Και αφετέρου επειδή δεν ξέρω με ποιον άνθρωπο θα είμαι, τι ακριβώς θα γίνει. Όταν κάνω παιδί θα ήθελα εγώ προσωπικά, οικονομικά να είμαι απόλυτα ασφαλής για να μπορώ να προσφέρω στο παιδί που θα έχω το οτιδήποτε. Αν γίνει το οτιδήποτε, να ξέρω ότι είμαι solid. Δεν θέλω να εξαρτάμαι από κανέναν. Αυτή είναι η δική μου πεποίθηση. Τόνια, γιατί στο Instagram σου γράφεις ότι είμαι ένας γκέι άνδρας εγκλωβισμένος στο σώμα μιας γυναίκας? Γιατί είμαι. Τι σημαίνει αυτό ακριβώς, για περιέγραψε το μας. Καταρχήν αυτό μου το είχε δώσει σαν τίτλο ο καθηγητής υποκριτικής μου στο Λονδίνο. Όπου όταν μου έδινε ρόλους βαθιά γυναικείους, femme fatale, ήταν η απόλυτη αποτυχία. Και μου λέει, το καταλαβαίνεις κοπέλα μου ότι είσαι άντρας και δεν είσαι απλά άντρας, είσαι γκέι άντρας. Μου λέει, είναι τραγικό. Αυτό σου είχε πει δηλαδή. Ναι. Οπότε το υιοθέτησα κάπως και το αγάπησα σαν τίτλο, αλλά νομίζω ότι αντικατοπτρίζει. Είσαι αγοροκόρτσο, ρε παιδί μου. Είμαι αρκετά, ναι. Δηλαδή τι, μικρή έπεσες ξύλο και τέτοια? Φουλ. Έπεσες ξύλο φουλ, σοβαρά? Αλήθεια, σε συμμορίες, κοριτσίστηκες και τέτοια, τι? Ναι, είχαμε περάσει μια περίοδο τρέλας στο δημοτικό με μια άλλη φίλη μου. Είχα την κανονική μου παρέα που ήταν οι βαρετές φίλες μου που χορεύαμε Spice Girls και τέτοια. Οι βαρετές. Οι βαρετές. Και μια άλλη φίλη μου, η οποία ήταν πάρα πολύ επιθετική και είχαμε κάνει τη συγκεκριμένη ομάδα, την εξής ομάδα, ήμασταν οι δυο μας, εναντίον των αγοριών, που ήταν 5 αγοράκια, μία τάξη μικρότερη από εμάς και σε κάθε διάλειμμα έπεφτε ξύλο πολύ. Αλλά ήταν κάτι ιερό μεταξύ μας. Δεν φωνάξαμε ποτέ γονείς, δεν είπαμε ποτέ ο τάδε με χτύπησε, ο τάδε με χτύπησε. Πηγαίνετε νοσοκομεία μόνοι σας και τα λοιπά. Όχι, εντάξει, όχι σε αυτό το βαθμό, αλλά. Έχεις έναν δυναμισμό. Δηλαδή, δες τώρα τι είπες. Αν κάνω παιδί, δεν θέλω να εξαρτάμαι από κανέναν. Εγώ τώρα παρακολουθώ και άλλα πράγματα για τη δική σου ζωή. Ανεβάζει κάτι φωτογραφίες με ζώα. Ναι, με ένα κουνελάκι χθες μας τρελάνε. Όχι, όχι, δεν λέω τέτοιες γλυκές. Είσαι χορτοφάγος. Ναι. Ενώ πιο προκλητικές φωτογραφίες. Δεν θέλεις, ρε παιδί μου, να τρώμε κρέας, να σκοτώνονται τα ζώα. Έχεις αυτή τη λογική. Αλλά αυτό που πιστεύει, ενώ ξέρω ότι θα προκαλέσει, είναι δυναμική και τοποθετείται με έναν έντονο τρόπο. Πώς καιρό θα φας κρέας? 9 χρόνια. Καθόλου κρέας, ούτε κοτόπουλο, τίποτα, ψάρι καθόλου? Ψάρι τρώω. Γιατί μπορώ να το σκοτώσω. Είναι λίγο εξωγήινη μορφή για μένα. Μπορείς να το? Μπορώ να ψαρέψω.
Θεωρώ ότι άμα Δεν έχει ζωή το θέλει- ψάρι. Φυσικά και έχει και τη σέβομαι, αλλά για μένα ένα αρνί με ένα ψάρι δεν έχει το ίδιο ψυχολογικό αντίκτυπο. Οπότε Γιατί? για να μην είμαι. Ούτε Ψυχούλα, για δεν μένα. τρώει και το άλλο. Όχι, Ναι, ούτε για είναι. μένα. Είστε ανώμαλοι, Είναι, συγγνώμη. όχι, Όχι. είναι λίγο Είναι άλλο εξωγήινο πράγμα για το μένα. ψάρι. Είναι λίγο εξωγήινο. Δεν ψάρι είναι άλλο ναι, πράγμα. γιατί το ψάρι στον άνθρωπο δεν μπορείς να δεις την ψυχολογία του, δεν μπορείς να δεις μια αντίδραση. Ίσως να είναι και δεν λάθος Δεν η- έχει φωνή. Μπορεί να είναι όλο αυτό πλαστό, δηλαδή. Αλλά αν το δεις πραγματικά το πώς αισθάνεσαι και θες να είσαι ρεαλιστής, το ψάρι δεν ξέρεις τι Παιδιά, αισθάνεται. είμαστε ζώα και είμαστε σε μια τροφική αλυσίδα Δεν και είναι- είμαστε κρεατοφάγα ζώα. Δεν ισχύει απόλυτα αυτό, γιατί άμα παρατηρήσεις τα δόντια σου, δεν είναι, Τώρα, δεν, παιδί, δεν τώρα- είναι κοπτήρες όπως Ήταν το έτσι τα σκύλο δόντια μας που είναι. παλιά. Ήτανε. Σαν Τώρα λικάτοποι όμως είναι ήμασταν. όπως των μυρικαστικών. Και γενικότερα το κρέας δεν γιατί είναι πιο μαλακές μεταβολίζεται. τροφές. Γιατί τα κάνουμε τα οσοπούκου, κάνουμε μασά στα μποσκάκια για να τα φάμε. Το κρέας μεταβολίζεται πάρα πολύ δύσκολα. Τέλος πάντων, εγώ γενικά είμαι πάρα πολύ συνειδητοποιημένη για ποιο λόγο δεν τρώω κρέας. Δεν με ενοχλεί να τρώνε οι Θέλεις άνθρωποι να μας γύρω το μου. εξηγήσεις? Γιατί πιστεύω ότι καμία ζωή δεν έχει έρθει σε αυτό το πλανήτη για να ζήσει κάτω από αυτές τις συνθήκες που ουσιαστικά δεν ζουν, μεγαλώνουν σε φάρμες, δεν έχουν καν την ευκαιρία να βγουν στο φως της μέρας μία μέρα από τη ζωή τους και απλά σφαγιάζονται σαν να είναι αντικείμενα. Και επίσης τα γουρούνια έχουν τεράστιο δίκτυο ευφυΐας. Είναι πολύ πιο εκπαιδεύσιμα από τους σκύλους. 5 φορές. Ναι, τέλος πάντων. 5 φορές πιο πολύ. Και ψάρια υπάρχουν. Ξέρεις ότι. Σπλάτερ Μην το πιάσεις τώρα. εξηγήσαμε. Το χταπόδι, ξέρεις τι ευφυΐα έχει, σε πληροφορώ. Ναι, ισχύει Και αυτό. όμως το τρώμε. Το Το χτυπάμε. χταπόδι. Πολύ μεγάλη ευφυΐα το χταπόδι. Το Λοιπόν, χταπόδι. Τόνια, μου σε ευχαριστούμε πάρα Εγώ σας πολύ. ευχαριστώ πολύ.